Και βλέπω το Βάγκο. Λιν, νεοσυλλέκτορ. Επομού. Παρουσιάστε. Νεοσύλλεκτοι, υψώσατε τη θέση. Ορκίζομαι να φυλάτω πίστην στην πατρίδα, υπακοήνη στο Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγήνης στους ανωτέρους μου, να εκτελώ προδήμως και άνευ αντιλογίας, αδιαταγάστων, να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας ρανίδος του αίματος μου τα σημαίας να μην τας εγκαταλείπω, μη δεν αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν, να φυλάτω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Ορκιστέντες, αντέ, νος, επομού, σιαστή.